Πάμε, παρουσιάσου. My name is Konstantinos Achinidis, Team Regular Men, UBL Championship. Ωραία. Kettlebell. Kettlebell 24. 24. Ωραία. Μέτρα. 150. Starting point. Έτοιμος. Ωραία. 3, για να πατήσω. Πατάω. Ωραία, πάτησα Κώστα. 6, 4, 2, 1, πάμε. 1, 2. Πολύ ωραία. Τέλεια. 28 δευτερόλεπτα. Μπράβο. Λοιπόν, τώρα στον μπαρ. Μπράβο. 1 λεπτό και 9 δευτερόλεπτα Κώστα. Πολύ ωραία. Έτσι. Τέλεια. Πάμε να τον κλείσουμε το γύρο. Σιγά σιγά. Πάμε για τα 21 μας. Τέλεια είσαι. Ρίξε λίγο και πάμε. 1. 2. Έτσι αναπνοή. Μπράβο. Τέλεια. Μπράβο. Πάμε. Αυτό ήταν. Ναι. 2 λεπτά. 1, 2. Καπέντε. Ωραία. Αλλά 6. Ωραία. Πάμε, θα τελειώσει. Κρατήσου. 3. 4. Έλα. Βγάλ' το και έλεγα deadlift καβάκι. Πάμε να πιάσεις. Πάμε. Έτσι. Ξέχασε τα. Περάσανε. 1. 2. 3. Ωραία. Σαν αναπνοές όλοι έχεις. Έτσι. Στα 3 λεπτά. Έτσι. Πάρε τις αναπνοές σου, είσαι καλά. Είσαι καλά. Παίζεις μαγνησία. Ωραία. 15 το είσαι. Έλα. Θα σου ανεβάσει τώρα. Πάμε το διαχειριστής. Αυτό είναι. Δεν θα καλυτερέψει. Πάμε. 1. 2. Πάμε σίγουρα για 10. Πάμε για 10. 3.33. 10. Ωραία. Άλλα 5. Μόλις βάλεις το γάδι, μπαίνεις 5 καπάκι. Ήρεμα. Πες 5 απλά. Πάμε. Βάλ' το. Ωραία. Έλα Κώστα. Γύρνα και πιάσε 4 λεπτά. Έλα. Έλα. Άστο. Τώρα αυτό θα νιώθω από εκεί και πέρα. Πάμε.
Έτσι, έτσι, έληξε το. Είσαι καλά, να ξέρεις. Μην τα σπάσεις. 10. 4-24. Βάλ' το. Ωραία. 4-38. Ας τα πόδια. Δεν τα χρησιμοποιείς τα πόδια τώρα, έλτε. Έλα. Για ένα μεγάλο σετ τσες του μπαρ, Κώστα, και συμπληρώνουμε. Αυτός ο σκόπελος είναι ο πιο δύσκολος. Πάμε να πιάσεις. 4-53. Πάμε να πιάσεις. Έλα. 1. Πόδια. 2. Κλώτσα με τους κοιλιακούς. 3. Κοιλιακή. Κοιλιακή. Πάμε. Πάμε. Πάμε άλλες 2-3. 7 πόσα. Πάμε. 8 πόσα. 9. Ωραία. Έτσι. Πάμε να το κλείσει, να πιάσει deadlift. Ωραία. Πήδε και πάρτα. Πήδε και πάρτα. Τελείωσε τα. Τελείωσε τα. Και με keeping. Έτσι. Έλα. Πιάσε kettlebell. Πιάσε kettlebell. Πιάσε kettlebell. Κρατήσου. Πάμε. Αναπνοή. Απλά να δουλεύεις. 2. 3. Ωραία. Αυτό είναι. 5-45. Ωραία. Δεν ξέρω αν θα βάλεις μαγνησία. Πάμε να πιάσουμε μονόζυγο. 5-50. Είναι 3 ασκήσεις, πρέπει να σφίξεις τα δόντια. Κάνεις υπομονή. Πιάσε. Πιάσε. Και βάλε μου κοιλιακούς. Βάλε μου κοιλιακούς. Πάμε. 9 τελευταία. Unbroken. 1. 2. 3. 4. 5. Το πας τέλεια. 6. 7. Πήδα. Πήδε και πάρ' τα μονές. Πάμε. Πάμε. 8. Πάρ' την. 9. 6-22. Αν τα πάρεις θα κάνεις τρομερό χρόνο. Βγάλε μου τα push press. Βγάλ' τα. 6-28. 1,5 λεπτό. Πάμε Κώστα. Να αξίζει. Πιάσε. Πάμε. 6-33. 9 και μην αφήσεις. 1. 2. Εκπνοή. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Βγάλ' το. 9. 6-49. Έχεις 1 λεπτό για να κάνεις την έτσα του παρ. Για να ρίξεις 1 λεπτό χρόνο σου. 6-54. Πάμε. Κρατήσου. 1. Κλώτσα με τα πόδια. 2. 3. 4. Ωραία. 7-5. Πήδα. 5. 6. Έλα, άλλα 3. 7-15. Πάμε. 7. 8. Πάρτο. 9. 7-24.